Guys, τι κάνετε, πως εσείς, ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Εγώ, όπως βλέπετε ήδη από τον τίτλο του βίντεο, επέστρεψα με ένα ωραίο καινούριο reaction βίντεο, γιατί οι BTS, όπως έχω χίλιο πει και στα προηγούμενα reaction βίντεο, παρόλο που είναι στο στρατό, αν και ο Jin βγήκε επιτέλους, δεν μας αφήνουν καθόλου σε ησυχία. Στις 19 Ιουλίου κυκλοφορεί το δεύτερο solo album του Jimin, το Muse, και πριν λίγες μέρες, σήμερα είναι 30 Ιουνίου που το γυρίζω αυτό το βίντεο, δεν έχω ιδέα πότε θα ανέβει. Κυκλοφόρησε την Παρασκευή δηλαδή το Smeraldo Garden Marching Band feature Loco, που είναι το pre-release τραγούδι του άλμπουμ του Muse, του αγαπημένου μας Jimin, και ανυπομονώ να αντιδράσω. Αυτά τα παιδιά δεν μας αφήνουν ποτέ σε ησυχία και καλά κάνουν, γιατί μας αρέσει. Αλλά πριν από όλα αυτά, εσείς μην ξεχνάτε φυσικά να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, έτσι ώστε να φτάσουμε επιτέλους στους 1000 συνδρομητές και να έρθει ένα πολύ μεγάλο giveaway στο κανάλι. Να κάνετε ένα like στο βίντεο, γιατί βοηθάει και αυτό πάρα πολύ. Να χτυπήσετε και την καμπανούλα, έτσι ώστε να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Καινούργιο βίντεο μπορείτε να βρείτε, όπως σας έχω πει, ήδη κάθε Σάββατο στις 2, αν όχι κάθε Σάββατο στις 2, γι' αυτό χτυπήστε την καμπανούλα για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Τα Instagram, εδώ το προσωπικό μου για να μπείτε στην παρέα μας, και κάτω για τα group orders, όπου φυσικά θα μπορείτε να παραγγείλετε το καινούργιο άλμπουμ του Jimin, το Muse. Αυτή τη στιγμή που το γυρίζω εγώ το βίντεο είναι σε pre-order. Τώρα πότε θα ανέβει αυτό το βίντεο δεν ξέρω, ελπίζω να μην αργήσει πάρα πολύ. Ίσως βάλω και έκτακτα κάποια βίντεο, γι' αυτό χτυπήστε την καμπανούλα για να μην τα χάνετε, για να μην αργήσω πολύ να το ανεβάσω. Αυτά, φτάνει με την πολυλογία και πάμε να αντιδράσουμε στο Smeraldo Garden Marching Band από Jimin και Loco. Το σήμα της Hype, κλασικά. Μου θυμίζει λίγο κάτι από παλιό σινεμά. Ναι, η παραγωγή, η παύλα μουσική, ιδιαίτερο. Δεν μου θυμίζει λίγο κάτι τύπου Lost RM, βέβαια με άλλο στυλ. Για να δούμε. Κάτι παιδάκια που πάνε προς τον Jim. Τελείως διαφορετικό από το πρώτο άλμπουμ. Αχ, είχε παιδάκια για χορευτές. Μάλλον μιλάει για τους BTS. Γιατί βλέπω στίχους γι' αυτά. Αν με ρωτούσε κάποιος, δεν θα περίμενα να δω κάτι τέτοιο από τον Jimin. Αλλά μ' αρέσει που κάθε φορά είναι τόσο διαφορετική, γιατί σε ανανεώνουνε μουσικά. Ο Loco. Νομίζω με τον Loco έχει συνεργαστεί και ο J-Hope. Όχι, με τον Crash, λάθος. Εγώ τον γνωρίζω τον Loco εδώ και αρκετά χρόνια. Κάτι μου θυμίζει, αλλά δεν μπορώ να θυμηθώ τι μου θυμίζει όμως. Ήρεμο τραγούδι. Ουσιαστικά πρέπει να μιλάει για τη Σάρμη, γενικά μας εξιστορεί μέσα στο τραγούδι λίγο την ιστορία των BTS, κάποια συναισθήματα που έχουν και αυτοί αλλά και οι Άρμη, κάτι τέτοιο πρέπει να είναι. Και ότι να μην ανησυχούμε γιατί θα γυρίσουν. Ερωτικό δεν είναι σε καμία περίπτωση δηλαδή. Ωχ, τι ωραία χρώματα.
χαρούμενη μουσική. Πολύ χρώμα, μου αρέσει που είναι πάρα πολύ ζωντανό, που έχει πάρα πολύ χρώμα. Δεν μπορώ να θυμηθώ τι μου θυμίζει, αλλά όλη αυτή η ζωντάνια που έχει μου αρέσει πάρα πολύ για κάποιο λόγο. Μου δίνει έτσι κάτι πολύ έτσι ζωντανό και ελπιδοφόρο, θα έλεγα. Τελείωσε. Τελείωσε τόσο απότομα. Περιμένω να δω φυσικά και το title track. Είναι πάνω κάτω αυτά που είπα και την ώρα που το έβλεπα. Μου άρεσε που ήταν πάρα πολύ ζωντανό. Σου δίνει ζωντάνια, τελείως διαφορετικό από αυτό που είδαμε στο Face. Εκείνα τα τραγούδια ήταν λίγο πιο σκοτεινά. Το είχε πει κιόλας ο Jimin ότι εκείνη ήταν μια πιο σκοτεινή πλευρά του και οι σκέψεις του κατά τη διάρκεια της πανδημίας του COVID. Εδώ θα δούμε ένα διαφορετικό Jimin από ό,τι καταλαβαίνω. Είπα το τραγούδι πάνω κάτω πρέπει να εξιστορώ σε αυτό την ιστορία τους σαν BTS, το πώς ξεκίνησαν και κάποια συναισθήματα που προφανώς νιώθουν και οι ίδιοι και πιστεύουν ότι νιώθουν και οι ARMY. Ερωτικό όπως είπα δεν πρέπει να ήταν, μου άρεσε πάρα πολύ. Φυσικά και αναμένω και το title track και όλα τα άλμπουμ, και όλα τα τραγούδια να τα ακούσω στο Spotify. Αυτά, τι άλλο να πω, δεν ξέρω, πολύ διαφορετικό, πολύ ζωντανό, ό,τι πρέπει για το καλοκαίρι. Ένας τελείως διαφορετικός Jimin και όπως είπα μου αρέσει αυτό το πράγμα στους BTS από την αρχή μου άρεσε, που κάθε φορά σου δείχνουν κάτι τελείως διαφορετικό και σε ανανεώνουν ως φαν. Αυτά πάνω κάτω νομίζω δεν έχω να πω κάτι άλλο, δεν πρέπει να ξέχασα κάτι. Περιμένω όμως να ακούσω και τη δική σας γνώμη φυσικά κάτω στα σχόλια αν σας άρεσε, πώς σας φάνηκε. Εμείς θα τα πούμε κλασικά σε ένα επόμενο βίντεο και μέχρι την επόμενη φορά μην ξεχνάτε εγγραφή, καμπανούλα, like στο βίντεο, τα Instagram και μέχρι την επόμενη φορά stay safe and bye!